Είναι ένα από τα καλύτερα σπίτια επί της Όλγας, το οποίο ολοκληρώνεται μέχρι το τέλος του μήνα Αυγούστου. Τεράστιο, πολύ μεγάλο, ωραίο σαλόνι, πολύ ωραίο, με παράθυρα, με θέα στη θάλασσα, καταπληκτική, ανοιχτοσιά μεγάλη, φωτεινότατο. Κουζίνα με τεράστιο παράθυρο. Διαμπερές, δεύτερο δωμάτιο με βεστιάριο χώρο στο πίσω μέρος, δύο παράθυρα και μπαλκονόπορτα. Και ανοιχτοσιά ο ακάλυπτος.